Δάσος. Σκύλος. Μπεκάτσα. Ένα τρίπτυχο που καθιστά τον άνθρωπο που ζει σε αυτό ιδιαίτερα πλούσιο. Πλούσιο όχι σε χρήματα, αλλά σε συναισθήματα και βιώματα. Σε αυτή την κατηγορία ανθρώπων ανήκουν και οι μπεκατσοκυνηγοί. Για αυτούς, το κυνήγι της μπεκάτσας δεν αποτελεί ένα απλό χόμπι, αλλά τρόπο ζωής και ολόκληρη φιλοσοφία. Μια φιλοσοφία στην οποία σημασία έχει το ταξίδι και όχι ο προορισμός. Ας πάμε να πραγματοποιήσουμε μαζί λοιπόν άλλο ένα ταξίδι. Ένα ταξίδι αποχαιρετισμού της βασίλισσας. Ξεκινώντας με ένα κυνήγι που πραγματοποίησα στα μέσα του περασμένου Φλεβάρι με τη συντροφιά του μεγάλου μου γιου Λευτέρη και των 2 τετράποδων συγκυνηγών μου, η πρώτη φέρμα ήρθε από τον Μπος και σε απόσταση 209 μέτρων. Λίγο παρακάτω, κινούμενος προς τον Μπος, εντοπίζω το χαρακτηριστικό σημάδι που προδίδει την παρουσία της βασίλισσας στον τόπο. Την κουτσουλιά της. Στα 184 μέτρα από το σημείο που βρήκαμε την κουτσουλιά της. Ζούμαρε το Λευτέρη. Ζούμαρε. Κουτσουλιά της μπεκάτσας εδώ. Και φέρουμε 180 μέτρα από το σημείο της κουτσουλιάς. Όσες συναντήσεις κι αν έχεις βιώσει μαζί της, τι κι αν η σεζόν βρίσκεται στη δύση της, πάντοτε η λαχτάρα μετάβαση στη φέρμα παραμένει η ίδια. Αυτή ακριβώς τη λαχτάρα θέλησα να μεταλαμπαδεύσω και στο γιο μου. Έρχομαι σε επαφή με τους σκύλους. Ο πατέρας εμπρός και ο γιος σε συνένεση. Ακριβώς ό,τι συνέβαινε και σε εμένα με τον Λευτέρη. Την άκουσες? Για να δούμε, την πήραμε. Πού είναι, πού είναι? Την άκουσες πως σηκώθηκε? Μπράβο τα αστέρια μου. Την πήραμε ρε. Δεν καταφέραμε να την καρποθούμε. Αντικειμενικά, το σημείο της φέρμας ήταν ιδιαίτερα πυκνό και δύσκολο. Κι εγώ ίσα από την είδα Λευτέρη. Τι σε έριξαμε στα πυκνά ρε Λευτέρη? Εδώ ρε, εδώ. Όμως ο γιος μου έζησε μία από τις πρώτες του ολοκληρωμένες φάσεις μπλοκαρίσματος της βασίλισσας. Και αυτό με άφηνε ιδιαίτερα ικανοποιημένο. Όπα. Φερμάρι 80 μέτρα κατά εκεί.
Για να φερμάρει δεν την πήρα. Όπως ακούστηκε, σε ελάχιστο χρονικό διάστημα, και ενώ δεν γνώριζα αν έχω καρποθεί την πεκάτσα ή όχι, ο Μπος φέρμαρε ξανά σε απόσταση 80 μέτρων από το σημείο που βρισκόμαστε. Και αφού φτάσαμε στο σημείο της φέρμας, ο Ρέμο ήταν ήδη εκεί συνενώντας τον πατέρα του με τον Μπος εντός του πυκνού που βρίσκεται μπροστά μου. Και αφού επέλεξα την όσο το δυνατόν πιο αθόρυβη διαδρομή, παίρνω την απόφαση να τον προσεγγίσω. Μπράβο, Μπος. Μπράβο, έλα, Μπος. Μπράβο. Έλα, φέρ' το, ρε. Μπος. Μπράβο, φέρ' το. Το πρώτο πουλί της ημέρας. Πολύ ωραία φάση από τον Μπος. Ρέμο. Ρέμο. Έλα. Μπράβο. Ο Φλεβάρης αποτελεί τον κατεξοχήν μελαγχολικότερο μήνα για κάθε πεκατσοκυνηγό. Είναι ο μήνας που γνωρίζει καλά ότι θα αποχαιρετήσει την αγαπημένη του βασίλισσα. Γι' αυτό και κάθε συνάντηση μαζί της τη βιώνει στο μέγιστο, σαν να είναι η τελευταία. Για τον λόγο αυτό, στη συνέχεια του επεισοδίου θα παρουσιάσω τις πιο αξιόλογες συναντήσεις που είχα μαζί της στα τέλη τόσο της φετινής όσο και της περσινής σεζόν, προκειμένου να την αποχαιρετήσουμε μαζί. Σε ένα κυνήγι που πραγματοποίησα λοιπόν με τον τότε συγκυνηγό μου Σπύρο και τα πόιντερ του Ερμή και Ρίγα, η πρώτη αξιόλογη φάση ήρθε με τη φέρμα του νεαρού μόλις 19 μηνών τότε Ρέμο. Ρέμο. Η φέρμα ήταν κοντινή και η μετάβασή μας σε αυτήν ιδιαίτερα εύκολη. Ο σκύλος βρίσκεται εντός του πυκνού, εκεί που δείχνουμε το βέλος, και εμείς με τη σειρά μας επιχειρούμε να κυκλώσουμε το σημείο. Ο Μπος βρίσκεται εκτός ακουστικής εμβέλειας του μπίπερ του Ρέμο, με αποτέλεσμα να μην συμμετέχει στη φάση. Ο Σπύρος φτάνει πρώτος κοντά του, με τον Ερμή να συνενεί προσωρινά στη φέρμα του και εμένα να βρίσκομαι απέναντι από τον Ρέμο στο τελείωμα του πυκνού. Έρχομαι σε επαφή τόσο με τον Ρέμο όσο και με τον Σπύρο.
Έχει πέσει εδώ, έπεσε. Όχι, όχι. Μπράβο ρε Ρέμο, παιχταρά. Μπράβο ρε Ρέμο. Μες στα μούτρα μου ήρθε ρε. Αλλά περίμενα να τελειώσεις. Την έφαγε την πρώτη, κολόκατσε και ξανά δώσε. Γι' αυτό με μπέρδεψε. Έπεσε εκεί. Μπράβο ρε Ρεμάρα. Κοίτα, το βλέπεις το λατάκι, τα δύο λατάκια τα μικρά. Πήγαινε το σκύλο σου να τη φέρουν. Μέσα. Αυτά. Μέσα εκεί. Πάμε Αυτά τα εκεί. δύο, δεξιά. Από αυτά τα δύο. Μέσα. Ό,τι και να πει κανείς για αυτό το μαγικό θύραμα θα είναι πραγματικά λίγο. Γι' αυτό θα επαληθευτεί για ακόμα μια φορά από τη συνέχεια της φάσης. Ο Σπύρος έχει καταφέρει να φτάσει στο σημείο που του έδειξα και περιμένει από τον Ερμή να του φέρει τη θηρευμένη βασίλισσα. Πού είναι Ερμή? Πήρα! Την παραπήρα μάλλον. Ξανασηκώθηκε κανονικά σαν να μην τρέχει τίποτα. Ούτε φέρμα δεν δέχτηκε. Έλα! Έλα Ερμή! Έλα Ερμή, εδώ. Φέρ' το. Έλα Ερμή, φέρ' το. Φέρ' το Ερμή. Φέρ' το, πού είναι, φέρ' το. Πού να το φέρει, έχει μείνει πάνω στο δέντρο. Πού να τη βρουν οι σκύλοι εκεί πάνω. Πού να τη βρούνε. Μπράβο. Μπράβο ρε Ρέμο. Το πουλί της προηγούμενης φάσης του κυρίου Ρέμο. Ρέμο! Όπως στο προηγούμενο επεισόδιο, έτσι και σε αυτό καταρρίπτεται για άλλη μία φορά ο μύθος ότι η μπεκάτσα με ένα σκάγι πέφτει. Ιδιαίτερα σε αυτή τη φάση αποδεικνύεται ότι όσα σκάγια και να την πετύχουν, αν δεν βρουν στόχο σε ζωτικό της σημείο ή στα φτερά, η μπεκάτσα θα συνεχίσει. Γι' αυτό άλλωστε την αποκαλούν και βασίλισσα. Γιατί οι βασίλισσες δύσκολα καταβάλλονται. Στο επόμενο κυνήγι, το οποίο πραγματοποιήθηκε τον ίδιο μήνα με τον ίδιο συγκυνηγό και τους ίδιους σκύλους, βιώσαμε δύο φάσεις μοναδικές, τις οποίες και θα απολαύσουμε παρακάτω. Το κυνήγι ξεκίνησε με φέρμα του Boss, απόστασης 231 μέτρων, σε σημείο ιδιαίτερα πυκνό με μουσκεμένες φιλοσιές από τη βροχή της προηγούμενης νύχτας. Ξέρω και το σημείο που φέρμα. Μαζί σου να έρθω. Αφού πλησιάσαμε στο σημείο της φέρμας, διαπιστώνω ότι είναι πολύ περισσότερο πυκνό από όσο το περίμενα. Μπες, μην το σκέφτεσαι, μπες. Δίνοντας μάχη με τα κλαδιά και έχοντας γίνει μουσκεμα από τη βρεγμένη βλάστηση, κατορθώνουμε να φτάσουμε κοντά του.
Αφού μας αισθάνθηκε δίπλα του, ο Μπος ποντάρει για λίγα μέτρα προκειμένου να μας πάει πιο κοντά στη Βασίλισσα. Και εμείς με τη σειρά μας, όσο η βλάστηση μας το επιτρέπει, επιχειρούμε να κλείσουμε το σημείο όσο καλύτερα γίνεται. Ρίγα. Δείχνει σαν να τη βλέπει. Εν τω μεταξύ, στο σημείο φτάνουν και οι υπόλοιποι τρισκύλοι και συμμετέχουν στη φάση ο καθένας με τον δικό του τρόπο. Πού είναι, κάπου εδώ μπροστά μου πρέπει να είναι. Θα μας σηκώσει ο Ερμής τώρα, περίμενε. Είσαι έτοιμος? Ναι. Μπράβο ρε μποσάρα μου. Γιάννη. Έλα. Έριξα και εγώ δεύτερη, δεν πρέπει να την πήρε δικιά μου. Η δικιά σου έχει πάρει, αλλά έφυγε στα μεγάλα τα τέτρα, τα γυμνά. Έπεσε, πάντως την πήραμε τη δεύτερη, το είδα. Τι ήταν αυτό, δεν σκόνταν με τίποτα. Πέρασα δίπλα της, τελείως ρε. Μπράβο αγόρι μου. Πάμε τη βρούμε τώρα. Φέρτο. Η Βασίλισσα, μετά τις 4 τουφεκές που δέχτηκε, φάνηκε να πέφτει. Τραυματισμένη μεν, αλλά έπεσε. Όμως, αναζητώντας την πάνω από μισή ώρα, δεν την βρήκαμε πουθενά. Μέχρι που το μπίπερ του Μπος και λίγο αργότερα του Ερμή και του Ρίγα ήρθαν στη φέρμα 80 με 100 μέτρα από εκεί που την έψαχνε ο Σπύρος. Το σημείο της φέρμας δεν είχε καμία σχέση με το σημείο που υπολογίζαμε ότι έπεσε και οι σκύλοι δείχνουν να έχουν μεγάλη ένταση στη φέρμα τους. Άρα, ή συμπεράναμε λάθος και οι σκύλοι τη βρήκαν στην επόμενη της θέση, ή πρόκειται για άλλο πουλί. Τη βλέπω εκεί, μπροστά από τον Ερμή κάθεται, να εκεί. Κάτσε εκεί Ερμή. Πάρτε Ερμή.
τέλεια. Μπράβο, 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 μπράβο. Γιάννη, φώναξε τον boss. Η δικιά σου μπεκάτσα είναι, την πιάσανε. Μπράβο, Ερμή, έλα, φέρτο. Μπράβο το αγόρι μου. Άστο. Μία μπεκάτσα του φεκισμένη τουλάχιστον 80 μέτρα μακριά από εδώ και με κατεύθυνση να πέσει προς τα χωράφια μέσα. Αλλού για αλλού τελείως. Άλλα ντάλλον. Πόσο ποδάρωσε αυτό το πουλί, τραυματισμένο, και ήρθε και στάθηκε εδώ. Στη συνέχεια του κυνηγείου καταφέραμε να καρποθούμε άλλες 3 βασίλισσες. Οι 2 από τις 3 φάσεις δεν είχαν ιδιαίτερο ενδιαφέρον από πλευράς θεάματος. Όμως όμοια με την 4η και τελευταία φάση του κυνηγείου μας, πραγματικά δεν είχα ούτε έχω ξαναζήσει. Με το Σπύρο έτυχε να χαθούμε για μικρό χρονικό διάστημα. Έχουμε χαθεί με το Γιάννη μέσα εδώ στις ρεματιές και επειδή δεν έχουμε επικοινωνία και δεν θέλω να φωνάξω να αναστατώσω τον τόπο, κοιτάζοντας το Α10 βλέπω ότι τα σκυλιά του παίζουν μπροστά μου στα 180 μέτρα, 200, 195, οπότε υπολογίζω, όπως δείχνει και πολύ ωραία το Α10, ότι είναι κάπου εκεί μπροστά μου. Οπότε με αυτόν τον τρόπο θα πάω να βρω το συγκυνηγό μου. Και ενώ προσπαθούσε να προσανατολιστεί με τη θέση μου, έρχεται μία φέρμα του Boss σε απόσταση 125 μέτρων από εμένα και 200 περίπου μέτρων από τον Σπύρο. Φερμάριο Boss. Επιχειρούμε να προσεγγίσουμε λοιπόν τη θέση του Boss, ξεκινώντας από διαφορετικό σημείο ο καθένας. Μιας και η απόστασή μου ήταν λίγο μικρότερη, έφτασα πρώτος στο σημείο της φέρμας, με τους υπόλοιπους σκύλους να βρίσκονται ήδη εκεί και να συνενούν στον Boss. Καθώς πλησίαζα περισσότερο, ένας μυστήριος ήχος ακουγόταν αχνά από τα βάθη του δάσους, ο οποίος σταδιακά γίνονταν εντονότερος. Έρχομαι σε επαφή με τους σκύλους. Ο Boss μπροστά, με τον Ερμή προσωρινά πίσω, σε μια εικόνα γεμάτη ομορφιά και ένταση, της οποίας τη μαγεία χαλάει αυτός ο απέσιος θόρυβος που έρχεται από το πουθενά. Δεν γίνονται αυτά, ρε φίλε. Δεν γίνονται αυτά, ρε φίλε. Ήρθε με το μοτοκρός μες στην πεκάτσα, μες στη φέρμα. Μπράβο ρε Boss. Την πήρες? Την πήρα, ναι. Μπράβο αγόρι μου. Μπράβο. Τι έγινε εδώ, ρε? Πέρασε το μοτοκρός μέσα από τη φέρμα, ρε.
Και η φέρμα δεν έσπασε. Το ζήσαμε κι αυτό. Λέω το ζήσαμε κι αυτό, όχι τόσο για να τονίσω την παρουσία μιας μηχανής μότοκρο στο δάσος, όσο για το πώς διαχειρίστηκε ο σκύλος αυτήν την εντελώς ανάρμοστη κατάσταση τόσο για αυτόν όσο και για εμάς. Μας περίμενε να τον προσεγγίσουμε πάνω από 5 λεπτά, έχοντας κλειδώσει με τη μύτη του την αναθυμίαση της βασίλισσας. Και αφού άρχισε να αισθάνεται ότι τον πλησιάζω, η παρουσία μου κοντά του συνδυάστηκε με τον εκοφαντικό θόρυβο της μηχανής που μάρσαρε 10 μέτρα πιο πίσω του. Δεν γίνονται αυτά, ρε φίλε. Και ταυτόχρονα να βλέπει τον Ερμή να τον προσπερνάει για άλλη μία φορά. Όμως αυτός παρέμεινε προσιλωμένος σε αυτό που θεωρούσε σημαντικότερο όλων, παραβλέποντας όλα τα υπόλοιπα. Να καταφέρουμε την κάρπωση του κοινού μας πόθου. Και το κατάφερε στο απόλυτο. Φέρ' το αγόρι μου, έλα, εδώ. Έλα, εδώ. Μπράβο, έλα, εδώ. Ο Μπος σε αυτή τη φάση αντικειμενικά έκανε επίδειξη υψηλού IQ. Η υψηλή νοημοσύνη στο σκύλο, κατά την προσωπική μου πάντα άποψη, είναι και αυτή που διακρίνει ένα μπεκατσόσκυλο από ένα σκύλο που απλά κυνηγάει την μπεκάτσα. Η μπεκάτσα της προηγούμενης φάσης. Επιστροφή στο 2023 και τον ανοιξιάτικο Φλεβάρι του. Έναν Φλεβάρι όπου το ξημέρωμα σε έβρισκε με θερμοκρασίες υπό του 0 και πάγο και το μεσημέρι με 16 και 17 βαθμούς Κελσίου. Συνθήκες ιδιαίτερα δυσμενείς τόσο για τον κυνηγό και το σκύλο όσο και για την μπεκάτσα. Σε αυτή την περίοδο πραγματοποιήθηκε το επόμενο μοναχικό κυνήγι που θα παρουσιάσω. Το οποίο είναι ένα από αυτά όπου ο μικρός Ρέμο έχει ξεδιπλώσει πλέον τις ικανότητές του στο κυνήγι της βασίλισσας, τόσο που η απόδοσή του να ξεπερνάει την αντίστοιχη του πατέρα του. Η πρώτη φέρμα ήρθε λοιπόν από τον Ρέμο και σε απόσταση 89 μέτρων από εμένα. Είναι πραγματικά απόλαυση όταν βιώνει κανείς να έχει πρώτα τον πίπερ του γιου από αυτό του εμπειρότερου πατέρα. Πόσο μάλλον όταν ο πατέρας τιμάει το γιο του κάνοντας συνένεση.
Η παρουσία της βασίλισσας στον τόπο που επέλεξα να κυνηγήσω και μάλιστα στα πρώτα λεπτά του κυνηγίου με γέμισε χαρά και ικανοποίηση. Ωραία. Θα την ψάξουμε προς τα εκεί. Και ιδιαίτερα όταν δεν πέρασαν ούτε 5 λεπτά και το μπίπερ του Ρέμο ήχησε ξανά στη φέρμα προς την πορεία που πέταξε, με τον boss να ακολουθεί δεύτερος και να συνενεί στη φέρμα του γιού του. Πάρ' το ρε. Πάρ' το. Πάρ' το. Όχι ρε. Όχι ρε φίλε. Μπράβο ρε Ρέμο. Όχι πάλι. Ο Ρέμο νίκησε για δεύτερη φορά την Πεκάτσα και αυτή νίκησε κατά κράτος για δεύτερη φορά εμένα. Όμως και αυτή τη φορά είδα την πορεία της και θα την αναζητήσουμε προς τα εκεί που πέταξε. Ο μικρός έδειχνε να έχει πάρει προσωπικά την αναμέτρηση με αυτή τη βασίλισσα και φέρμαρε πάλι πρώτος σε απόσταση γύρω στα 100 μέτρα προς τα εκεί που πέταξε. Έφτασα στο σημείο της φέρμας. Με κανέναν από τους δύο σκύλους να φαίνεται και το μόνο που μπορούσα να κάνω ήταν να προσεγγίσω τη θέση τους ακουστικά, παίρνοντας μια τυχαία θέση. Ενώ ήμουν σχεδόν σίγουρος ότι μετά την προηγούμενη ευκαιρία που μου έδωσε, σε αυτήν πάλι δεν θα με άφηνε να την δω, όπως έκανε και στην πρώτη συνάντησή μας. Όμως, στο κυνήγι της βασίλισσας, ποτέ να μη λες ποτέ. Μπράβο Ρέμο. Αυτή τη φορά δεν μας τη γλίτωσε. Μπράβο Ρέμο μου. Έλα boss, μπράβο. Μπράβο τα γόρι μου, έλα, έλα. Μία βασίλισσα, 3 μοναδικές σε ομορφιά φάσεις. Γεμάτες από συναισθήματα αγωνίας,
έντασης, απογοήτευσης, Όχι πάλι. και χαράς. Τέτοια διακύμανση συναισθημάτων μόνο αυτό το μαγικό πουλί μπορεί να σου προσφέρει. Και μου την προσέφερε τόσο απλόχερα εκείνη την ημέρα που μετά την κάρπωσή της ένιωσα τόσο γεμάτος που δεν έψαξα να βρω άλλη. Επέστρεψα στο σπίτι. Κατά τη διάρκεια των επιστροφίων, η Μπεκάτσα συνήθως πιάνει στα μέρη που την συναντάμε στα πρώτα μπασίματα του Οκτώβρη. Σε αρκετές περιπτώσεις όμως, δεν αρκεί μόνο αυτό προκειμένου να επιλέξει κανείς τον τόπο που θα την αναζητήσει, έτσι ώστε να έχει αυξημένες πιθανότητες συνάντησης μαζί της. Ο μπεκατσοκυνηγός θα πρέπει να διαβάζει και τον καιρό. Να βάλει ο ίδιος τον εαυτό του στη θέση της βασίλισσας και να προσπαθήσει να μαντέψει ποιον τόπο θα επέλεγε προκειμένου να εξασφαλίσει την τροφή της. Γι' αυτό και την τελευταία μέρα του περσινού Φλεβάρι, ενώ είχαν προηγηθεί πολλές ημέρες ανομβρίας, αποφάσισα να την αναζητήσω σε τόπο με βαρικά και τρεχούμενο νερό. Η επιλογή μου με παλήθευσε σχετικά νωρίς με μια κοντινή φέρμα από τον Μπος, στην οποία συμμετείχε και ο Ρέμο κάνοντας συνένεση στον πατέρα του. Φτάνω κοντά στον Μπος, με το Ρέμο να βρίσκεται λίγα μέτρα πιο πίσω. Μπράβο ρε Μπος. Μπράβο ρε Μπος. Παρόλο που ο σκύλος κατάφερε να με πάει σε απόσταση λίγων μέτρων από αυτή, η βασίλισσα κατάφερε να ξεγελάσει τον Μπος. Ας ξαναδούμε λίγο τη φάση. Με την κατεύθυνση του κεφαλιού του δείχνει προς την άκρη του νερού, δίνοντάς μου την εντύπωση ότι η Μπεκάτσα βρίσκεται εντός της περιοχής του κόνου αναθυμιάσεων. Οπότε τα σενάρια είναι δύο. Ή κατεβαίνοντας από το πυκνό του ήρθε έντονη αναθυμίαση και έκανε τη λεγόμενη φέρμα ευνηδιασμού, γνωρίζοντας ότι το θύραμα βρίσκεται πολύ κοντά του, ή η Μπεκάτσα κατάφερε να προχωρήσει χωρίς να την δει προς το σημείο που πέταξε. Μπράβο ρε Μπος. Το τελευταίο κυνήγι της σεζόν ξεκίνησε ιδανικά. Και εξίσου ιδανική ήταν και η συνέχεια του. Ο Ρέμο
Ακούγοντας τον μπίπερ του πατέρα του να ηχεί ξανά στη φέρμα σε απόσταση περίπου 200 μέτρων από εκεί που καρποθήκαμε την πρώτη βασίλισσα, κινείται επιφυλακτικά ώστε να προσεγγίσει τη θέση του boss και να συμμετάσχει και αυτός με τη σειρά του στη φάση. Προσπαθώ να εντοπίσω τη θέση του boss. Ο σκύλος βρίσκεται εντός του σημείου που δείχνω με το βέλος. Ένα σημείο ιδιαίτερα πυκνό από τη μίξη ξερών κλαδιών και βάτων. Ο Ρέμο έφτασε εύκολα κοντά του, αλλά εγώ έπρεπε να επιλέξω άλλη διαδρομή. Και αυτό έκανα. Αφού κατάφερα να φτάσω κοντά τους και πάλι ακουστικά, μιας και δεν φαίνονται ούτε από αυτήν την οπτική γωνία, υπολογίζω τις θέσεις τους εκεί που δείχνω με τα βέλη. Και επειδή το σημείο που βρίσκομαι έχει άφθονες πέτρες τριγύρω, αρχίζω να τις πετάω γύρω από το σημείο που ακούγεται ο ήχος από τον μπίπερ του boss. Με τη ρήψη της τέταρτης πέτρας, τα μπίπερ και των δύο σταματούν ταυτόχρονα. Και ξαναξεκινούν ταυτόχρονα. Έλα. Αναμφισβήτητα, ό,τι και αν βρίσκεται ανάμεσα σε αυτούς και σε εμένα έχει μπλοκαριστεί για τα καλά. Ρίχνω και πέμπτη πέτρα, την μεγαλύτερη που υπήρχε κοντά μου. Τι έγινε? Τι έγινε? Highlight. Μπράβο ρε κοσάρα μου. Highlight. Αφιερωμένο.
Από τη στιγμή που ακούστηκε το μπίπερ του boss στη φέρμα, μέχρι τη στιγμή της συνάντησης, πέρασαν πάνω από 20 λεπτά. Τα οποία δεν γνωρίζω πόσα θα ήταν, αν η πέμπτη πέτρα δεν έπεφτε δίπλα στη Βασίλισσα, προκειμένου να την αναγκάσει να πετάξει. Και όλα αυτά τα λεπτά περίμενα με άδειο όπλο, αφού είχα ξεχάσει να το γεμίσω μετά την κάρπωση της πρώτης Βασίλισσας. Κι όμως συμβαίνουν για αυτά. Δεν πειράζει, ας γυρίσει καμιά πίσω. Μετά τον αποχαιρετισμό της Βασίλισσας, θα αποχαιρετήσουμε λοιπόν και τη σειρά με τα μάτια του Μπεκατσοκυνηγού. Την σειρά που στιγμάτισε την ανιδιοτελή μου πορεία στη δημιουργία ταινιών κυνηγίου Μπεκάτσας. Και αυτή η πορεία οφείλεται αποκλειστικά σε εσάς. Σε εσάς που με τα σχόλιά σας μου δώσατε την ψυχολογική ενίσχυση να θυσιάσω άπειρες ώρες προκειμένου να φτιάξω το κάθε επεισόδιο. Σε εσάς που λατρεύετε και σέβεστε όσο κι εγώ αυτό το μαγικό θύραμα, την απόλυτη Βασίλισσα. Γι' αυτό, αν σας άρεσε αυτό που είδατε, αφιερώστε λίγο χρόνο για να πατήσετε ένα like κάτω από το βίντεο και γράψτε το σχόλιο που αισθάνεστε. Αυτή θα είναι και η ανταμοιβή μου, ώστε να πάρω όθηση για μια ακόμα καλύτερη συνέχεια.